λίγο. Εγώ γράφω. Θα μισθωθεί γάμο την κουτάλα μου μισθωθεί. Θα μισθωθεί. Αν δεν είχα κάτι τέτοιο, Κάτσε ρε, φίλε, να δω πόση πολλά θέλω. Πριν πάω και σιουνάρα πάνω στο... Άλλη μείνει και χάνεσαι, δεν κάτσε μαλάκα. Τι ήταν μαλάκα. Ωραία, άστονα να το κάνει. Άστονα να δούμε πού θα φτάξει. 10 ευρώ μου σε λαβεί. Βλέπεις αρχίδια από τα λεφτά. Τι λέει, τι τίποτα. Ναι, ρώψε το. Εσύ μου δεν θα μου μισθωθεί, ρώψε το. Δεν γάμισες τα λεφτά. Δεν ούτε φέρνε λάθος, κατάλαβα, δεν με. Αν πιαστούν τα πόδια, θα μισθωθεί. Δεν γυρώνω εγώ, γυρώνω μόνο. Βλέπεις αρχίδια που μην βγει τίποτα. Μα ούτε σου δίνω. Α, καλά εντάξει. Για να μην χτυπήσει αν επάνω να μισθωθεί. Χαιρέτη φύγε. Χαιρέτε φύγε από εκεί. Γιατί τον βλέπω πάνω σου. Δεν έχω καμία σχέση. Θα σε ρόλο σε φάγω. Χτύπω. Εντάξει, δεν το γάμισε το θέμα. Είπα μόνο μαζί. Ούτε φύγει ούτε τίποτα. Αυτή η συμφωνία. Εντάξει. Αυτά θα μου το πω. Κανονικά μπορεί. Κανονικά. Κάνε. Εγώ θα είμαι πίστα να τρίξεις. Όπως είναι. Εγώ είμαι στο μαγάλι αυτό πράγμα. Και καλά από τα πόδια σου απέρα να σε ρωτήσω. Ρε να πεις το στοίχη μου. Να σου πάρω στοίχη με το εγώ το μιλάμε. Αν είσαι όπως 10 ευρώ, δεν θα σκοτωθείς. Ρε το κάνω μαλάκα, αλλά αφού όμως πας στο κρεβάτι. Άμα πας στο κρεβάτι δεν μου στράγεις φύλλατα. Θα του πήγα να δω και έπεσε και έσπασε. Χαιρέτη. Έχω μεγάλα πόδια. Πήγε βοηθιά, θα με σε ρωτήσεις. Άμα πρέπει να πάω θα μου στορίζει. Δεν προλάβεις να έχεις ιστορίες αν έπεσε πάνω σου. Δεν έχω ιστορίες. Έλα τελείωνε, έλα θέλω να κοιμηθώ κιόλας. Να δούμε το φίλο να φάει. Θέλω να κοιμηθώ κιόλας. Ο Χειρές θα τον ειδήσει στο βίντεο. Τελείωνε λέμε. Τι έχασε το κρεβάτι με την Παναγική και τα πετάματα. Έλα θέλω να κοιμηθώ ρε μαλάκα. Να κάνω ένα πιο κοντινό δούμε άμα σου πάει στο κρεβάτι και μετά κάνω το μεγάλο. Τι κοντινό δηλαδή. Θα πάει πιο κοντά το κρεβάτι. Δηλαδή άμα δείξει το πώς κάνει το κρεβάτι ρε φίλε. Έλα μωρέ μαλάκα τώρα κάτω σε σέργι και σέργεις κρεβάτια. Ωραία, για να δούμε τώρα. Μετά το ξαναβάσω το κρεβάτι, Κοιτά το ψάχνω. Λοιπόν, εντάξει, πες ότι το κρεβάτι θέλω δηλαδή να τη δείξω ακόμα. Τα 10 μέτρα μετρίζει. Δεν βλέπω άμεσα λίγο αγκαλιά με το Χαιρέτη. Όχι, δεν πάρει πόδια βαρύ. Μου λέει να τη βγάλω από την έβγαλα. Λοιπόν, το είχαν 9 και 3. Τώρα πάμε για το πιο μεγάλο. Το ξέρω ρε μαλάκα, πάω πιο μακριά. Το κάνω, άντε. Άντε, το έκανα. Ας περίμενε. Το έκανα. Το κάνω ρε μαλάκα, κάνε. Εγώ θέλω να φάει το χτύπωνα και λέω. Θέλω να φάει το χτύπωνα γελώ. Κάνε ρε μαλάκα. Στην πολέμη μου έκανα τα αλληλεία της ρίσης επίτηδες. Θα κουτουλήσει. Θα κουτουλήσει να παίζει. Έχει κοινές από το πρόσωπο. Το κάνω. Κάνε το κανονικά, τι είναι πίσω. Δεν είναι εκεί πίσω. Το ξέρω ρε μαλάκα τώρα. Το πολύ σε τείχο. Το κάνω. Εκεί ήταν. Εκεί ήταν, δεν πάει άλλο. Λοιπόν, εσύ μου θα κάνεις το σπίτι σου. Ωραία, τι με ισχύει. Πού era? Δεν σου πάει για τα λεφτά. Το σπίτι δεν ισχύει. Γιατί το σπίτι ούτε εδώ δεν ζεστά. Γιατί το σπίτι ήταν μια και καφέ, μου κάθε μια δυσηματικές. Κάνε. Και έχω τα λεφτά. Δεν είναι μαγιστήσιμα. Θα το κάνω. Βάστα. Άρα πάρε κάτι από τις δυσηματικές. Ρε φίλε, ας το δω εγώ. Ότι το έκανα, το έκανα. Το πειράτα. Το στρώμα δεν ήθελα να χαλάσω, μαλάκα. Και άμα θες το ξανακάνει τώρα. Αλλά θα κάνουμε βέβαια. Για τον Μπούτσο, Ωραία, τυχερή. για τον Μπούτσο, έλα από εδώ.
Έλα από εδώ, βαριέμαι τώρα κάτω. Μαλάκα,